Πώς κάνουμε εγγραφή, θέλουμε να στείλουμε το link μας σε κάποιον και να κάνει εγγραφή στην Ultimate Cycler. Μπαίνουμε μέσα στο γραφείο μας με τους κωδικούς μας, πηγαίνουμε στο dashboard και βλέπουμε ότι εδώ πέρα υπάρχει το link μας. Το παίρνουμε λοιπόν αυτό το link, το κάνουμε copy και το στέλνουμε σε κάποιον μέσω email, μέσω Skype, οτιδήποτε, για να προεγγραφεί σε εμάς, να κάνει μια εγγραφή. Έτσι λοιπόν βάζει το link του, το link αυτό το άτομο που το στείλαμε, είτε το πατάει είτε το βάζει copy paste στο browser όπως έδειξα εδώ και πηγαίνει, είτε πατάει join εδώ πέρα, μπορεί να πατήσει join και να βάλει εδώ πέρα τα στοιχεία του, όνομα, επίθετο, email, κινητό, άλλο τηλέφωνο επικοινωνίας, θα βάλει το ίδιο, δεν έχει σημασία. Εδώ διαλέγει κάτι που έχει σχέση με τα προϊόντα της Ultimate Cycler, κάποια εταιρεία κινητού, εγώ διάλεξα τη Vodafone. Μετά το username του και το password το οποίο επιθυμεί και βάζει και αυτό εδώ τα γράμματα για να επιβεβαιώσει ότι είναι άνθρωπος και δεν είναι ρομπότ. Πατάει ένα κλικ εδώ πέρα και μετά βλέπουμε ότι εδώ φαίνονται τα στοιχεία. Αν έχει βάλει και φωτογραφία, εγώ δεν έχω βάλει ακόμα, θα έχει και φωτογραφία εδώ πέρα και είναι τα στοιχεία που μπορούμε να επικοινωνήσουμε, το οποίο είναι απαραίτητο να έχουμε τα στοιχεία του ανθρώπου ο οποίος μας έβαλε μέσα στο σύστημα της Ultimate Cycler και κάνουμε create my account, continue to step 2. Μπορώ να κάνω κάποια εικονικά στοιχεία τώρα για να δούμε τι γίνεται με τη συνέχεια της εγγραφής, οπότε θα βάλω Γιώργος Παπαδόπουλος, θα βάλω μια έγκυρη διεύθυνση email για να δούμε και παρακάτω τι γίνεται. Θα βάλω αυτή εδώ, θα βάλω αυτή. Ένα κινητό. Ξαναβάζω εδώ πέρα το κινητό, copy paste. Θα βάλω ένα άλλο μάλλον γιατί δεν έχει σημασία, γιατί το έχω ξαναχρησιμοποιήσει αυτό. Λοιπόν, ωραία. Username βάζω Παπαδόπουλος και password 1, 2, 4, 5, 6. Βάζω τα γράμματα εδώ πέρα, 4, 2, NN, D, κεφαλαίο και νη πεζό. Έχω κάνει το κλικ εδώ πέρα, ωραία, μια χαρά, και προχωράω και πάω create my account and continue to step 2. Τώρα με βγάζει σε ένα άλλο μενού, στο οποίο κλικάρω και τα τρία αυτά εδώ τα κουτάκια και πατάω I agree. Εδώ βγαίνουν τα στοιχεία μου τώρα, Γιώργος Παπαδόπουλος, το email μου, βάζω μια διεύθυνση, Παπαδοπούλου 23, πόλη Athens, state Αττική, κωδικός 12345, χώρα Greece, κινητό μένει Career Vodafone. Εδώ μπορούμε να συνδέσουμε με το Solid Trust μας, να βάλουμε το username μας, με PayPal username, να συνδέσουμε τα ηλεκτρονικά πορτοφόλια με Payza, με Perfect Money. Έτσι το κάνουμε αν έχουμε κάποια ηλεκτρονικά πορτοφόλια εδώ πέρα και προχωράμε παρακάτω και πατάμε Finished and Save, Create my account. Πατάμε το μπορντό κουμπάκι
και βλέπουμε ότι μας δείχνει ποιος είναι, σύμφωνα με τη θέση που πήραμε στο Matrix, σε ποιον λέει please pay the $25 product and licensing fee to the following qualified members. Σε ποιον δηλαδή μέσω ηλεκτρονικών πορτοφολιών, μέσω Solid Trust, μέσω PayJam, μέσω PayPal, μπορούμε να, ή ακόμα και αν είναι κοντά μας αυτός ο άνθρωπος, σε ποιον θα δώσουμε τα χρήματα ώστε να μας τοποθετήσει. Εκείνος έχει εκείνη τη στιγμή τα κέρδη αυτά και μπορεί να μας τοποθετήσει στο σύστημα εκείνος. Και γι' αυτό έχει και τα στοιχεία του εδώ πέρα, το email του και το κινητό του, για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε και οδηγίες. Επικοινωνούμε λοιπόν μαζί του και του λέμε ότι θα σου στείλουμε τα λεφτά, του στέλνουμε τα λεφτά και εκείνος μας τοποθετεί μέσα στο σύστημα. Αυτό είναι λοιπόν. Αυτή είναι η διαδικασία.